μόλις 35 ευρώ. Αρχική πρέπει να ήταν πολύ παραπάνω. Και πάμε να κάνουμε unboxing τα Nike Blazer 77 Jumbo Edition. Είναι αυτό εδώ. Εντάξει παιδιά, πραγματικά τα σπάει, δεν υπάρχει ρε εσείς. Κοίτα εδώ παπουτσάρα, κοίτα εδώ. Εδώ έντονο το λογότυπο της εταιρείας. Ωραία σόλα τραχτερωτή. Βολεύει πάρα πολύ να είναι λίγο τραχτερωτές οι σόλες γενικά. Είναι εμπνευσμένο ψιλοαντιγραφή από Converse All Star. Δηλαδή στην Αμερική πίσω στα 70s, 60s κλπ. Το μπασκετικό παπούτσι ήταν το κλασικό το πάνω το All Starάκι που λέμε. Οπότε η Nike όταν μπήκε δυναμικά στο χώρο, αρχές του 70 βγάζει τη συγκεκριμένη έκδοση για να χτυπήσει το αντίστοιχο παπούτσι της Converse. Και πραγματικά είναι πιο όμορφο, αλλά εδώ πέρα βλέπεις μπροστά εδώ πέρα αυτό αντίστοιχα από τα κλασικά Converse που όλοι ξέρουμε. Έχει δηλαδή τις γραμμές τις αντίστοιχες του All Star. Αλλά για μένα είναι κλάσης ανώτερο και σε εφαρμογή καμία σχέση.